Μέρη Κοντολούρη, μετά από 23 χρόνια δημοσιογραφίας και παρουσίαση στα δελτία ειδήσεων, αποφάσισε και λόγω της οικονομικής κρίσης να κάνει το όνειρό της πραγματικότητα. Τη δημοσιογραφία την έχεις αφήσει? Ποτέ. Πόσα χρόνια είσαι δημοσιογράφος? 23. Ενεργή. Ενεργή δημοσιογράφος, τηλεόραση και εφημερίδα. Και ραδιόφωνα. Τι ήταν αυτό που σε όθησε το να ανοίξεις αυτό το πρωτότυπο, το εντυπωσιακό, το διαφορετικό καφέ? Ήταν ένα όνειρο που είχα από όταν ήμουν στη Θεσσαλονίκη που σπούδαζα, φοιτήτρια, που εκεί με τις φίλες μου μαζευόμασταν στα δωμάτια μας και λέγαμε φλιτζάνια, χαρτιά και ό,τι μας ερχόταν στο μυαλό. Και επειδή ήταν πολύ παρεΐστικο, πολύ ωραίο, είχα πάντα στο μυαλό μου ότι ήθελα να ανοίξω ένα καφέ που να είναι έτσι. Δηλαδή, να μπορείς να πιεις τον καφέ σου και άμα θέλεις να σου πούν το φλιτζάνι, τα χαρτιά, λίγο σαν διασκέδαση, σαν ψυχοθεραπεία. Αυτό. Και το έκανα. Είναι το πρώτο καφέ που νόμιμο. Αλλά βεβαίως, ναι. Κόβεις κανονικά αποδείξεις. Κανονικά όλα είναι νόμιμα εδώ μέσα. Δηλαδή, καταρχήν το μαγαζί λέγεται το φλιτζάνι και σας λέμε το φλιτζάνι. Το δηλώνουμε από την είσοδο, δηλαδή το τι κάνουμε. Δεν υπάρχουν μαύρα, δωμάτια σκούρα, εδώ καταγόγια και τέτοια. Είναι πλήρως απενοχοποιημένο. Εγώ έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα, δηλαδή ένα χώρο που να μ' αρέσει εμένα πρώτα απ' όλα και το εισπράττω από όποιον μπαίνει εδώ. Αρέσει πολύ ο χώρος, με όση ποιότητα ήθελα να βάλω και είναι όλα νόμιμα όπως είπα. Δηλαδή υπάρχει στον κατάλογο, εδώ, μετά τα ροφήματα, καφέδες κτλ. Τιμοκατάλογος, εδώ από την εφορία, τον έχουν εγκρίνει. Υπάρχει μελλοντολογία. Καφεμαντία, χαρτομαντία. Υπάρχουν δηλαδή τα πάντα, οι τιμές στον τιμοκατάλογο, κανονικά. Ναι, και με ΦΠΑ κανονικά, τα πάντα. Μάλιστα, επειδή δεν έχει ξαναυπάρξει αυτό, πριν το εντυπώσω, πήγα στην εφορία και λέω: παιδιά, είναι εντάξει να το τυπώσω? Μια χαρά λέει, αν κάνανε όλοι έτσι, δεν θα έχουμε κρίση. Η δημοσιογράφος άνοιξε λοιπόν στο Περιστέρι το πρώτο καφέ που και με απόδειξη μπορεί κάποιος να μάθει το μέλλον του. Αφού εκτός από τον παραδοσιακό καφέ και τα ροφήματα, μπορεί ο πελάτης, αν το θελήσει βέβαια, να μάθει τα πάντα μέσω της καφεμαντίας αλλά και της χαρτομαντίας. Πώς ανταποκρίθηκε ο κόσμος όμως σε αυτό το κάλεσμα? Δεν το περίμενα αυτό που έγινε. Εγώ απλά άνοιξα την πόρτα. Ούτε χρησιμοποίησα τον χώρο, γιατί εντάξει όλοι οι συνάδελφοι μέσα 25 χρόνια έχω περάσει από Μέγκα, Σταρ, ραδιόφωνα, εφημερίδες, είμαι ακόμα στην Εσπρέσο. Άνοιξα την πόρτα και γέμισε. Γέμισε και ξανάρχονται, όχι απλά γέμισε. Έρχονται οι ίδιοι και οι ίδιοι και φέρνουν κι άλλους. Σε ό,τι αφορά την εικόνα της, έδειξε την απόλυτη εικόνα, το απόλυτο θηλυκό. Έκανε και πλαστική επέμβαση. Για 8 μήνες άλλαξε τα πάντα στη ζωή του. Πριν να τολμήσω να ρωτήσω, Ό,τι επειδή έχουν αλλάξει τα δεδομένα, οι άντρες ή οι γυναίκες εξακολουθούν και ενδιαφέρονται για να τους πούν τον καφέ, να μάθουν το μέλλον? Κυρίως έρχονται γυναίκες. Όμως αυτό που είναι εντυπωσιακό είναι ότι όσοι άντρες έρχονται είναι, πώς να το πω, είναι φανατικοί ρε παιδί μου. Δηλαδή ξεκινάμε 12 παρά να λέμε το φλιτζάνι και έρχονται από τις 9 για να πιάσουν σειρά. Δηλαδή, φοβερό, άλλη φορά μας περιμένουν έξω από την πόρτα. Κάνεις πλάκα τώρα. Υπάρχουν άνδρες οι οποίοι έχουν τέτοια αγωνία για το μέλλον τους που έρχονται. Και οι άντρες δεν είναι τόσο για τα συναισθηματικά, γιατί οι γυναίκες έρχονται πιο πολύ για αυτά. Έρχονται κυρίως για τα οικονομικά τους. Αλλά το πιστεύουν. Δηλαδή φεύγουν καλύτερα, δεν ξέρω τι. Έχει καταρριφθεί αυτό το ταμπού, πιστεύεις? Νομίζω ότι πάντα έτσι ήταν. Απλά δεν το βλέπαμε γιατί δεν υπήρχαν μαγαζιά. Αυτό που εμένα με εντυπωσίασε είναι ότι οι άντρες είναι πιο φανατικοί πελάτες. Το βλέπεις, δηλαδή λαχταράνε. Πότε θα ανέβω, έχω ακόμα 5 λεπτά, 10 λεπτά. Δεν είναι τόσο υπομονητικοί. Δεν βλέπουν την ώρα. Εγώ σαν Μέρη, έτσι όπως εγώ έχω ζήσει τη ζωή και έχω δει πράγματα πολλά μέσα από τη δουλειά μας, πιστεύω απόλυτα στο ψυχοθεραπευτικό της ρόλο της μελλοντολογίας. Ούσα λοιπόν δημοσιογράφος και έχοντας στο συγκεκριμένο μαγαζί ένα μήνα, τι έχεις αποκομίσει από τον κόσμο, από τους πελάτες σου? Γιατί μέχρι τώρα, κακά τα ψέματα, είναι και λίγο ταμπού. Ναι, είναι πολύ ταμπού. Δεν το πιστεύουν. Εν τω μεταξύ, έχει κουρτινάκια γύρω-γύρω η τζαμαρία και μου λένε γιατί δεν τα κατεβάζετε κάποιοι. Και λέω γιατί να τα κατεβάσουμε, δηλαδή. Μα αυτό ήταν. Εγώ ήθελα ένα καφέ που να μην νιώθω άσχημα που είμαι σε αυτό το καφέ και να μπορούν να μου πούν τα χαρτιά. Αυτό που ήθελα το έφτιαξα και αυτό δίνω στον κόσμο. Μετά από 23 χρόνια δημοσιογραφίας, τι σε όθησε όμως? Η οικονομική κρίση σε όθησε στο να ανοίξεις και αυτό το μαγαζί, να κάνεις κάτι άλλο? Θα σου πω.
νομίζω ότι αν δεν υπήρχε οικονομική κρίση, να μας αναγκάσει να βρούμε κι άλλα πράγματα στη ζωή μας, να τη δούμε τη ζωή λίγο αλλιώς και να μην θεωρούμε τίποτα πια δεδομένο. Γιατί εγώ ήμουνα 5 χρόνια στο Μέγκα, 17 στο Σταρ. Καταλαβαίνεις ότι έχει λίγο και μια... Είναι όλη σου ζωή, όλη σου η καθημερινότητα. Εάν λοιπόν δεν ερχόταν αυτό να ξαναπιάσουμε, να ανακατέψουμε την τράπουλα, που είναι έτσι και ορολογία που ταιριάζει, δεν θα το αποφάσιζα, όχι. Το όνειρο θα το είχα, αλλά δεν θα το αποφάσιζα. Όταν λέμε, αναφερόμαστε σε ένα πρόσωπο, συνήθως την επόμενη ή τη μεθεπόμενη μέρα έχουμε επικαιρότητα για αυτό το πρόσωπο. Μας ακούνε τα πρακτορία. Για την Ναόμη. Πιστεύεις ότι έκλεισε ένας κύκλος όταν έφυγες από την τηλεόραση και αν θα μπορούσες να επιστρέψεις στην τηλεόραση? Σου λείπει? Μου λείπει όταν βλέπω μια είδηση μεγάλη στην τηλεόραση. Θέλω να πάω κάπου να το πω. Δηλαδή θέλω να χτυπήσω στο desk για να πω έχει γίνει αυτό, αλλά δεν έχω που να χτυπήσω. Δεν μπορώ να το βλέπω πολύ σαν τηλεθεατής. Θέλω να είμαι εκεί, θέλω να είμαι μέσα. Εγώ κάνω διεθνές ρεπορτάζ, έτσι, όλα αυτά τα χρόνια. Θέλω να μαθαίνω πληροφορίες και όταν κάτι μεγάλο συμβεί έξω από την Ελλάδα, μόνη μου λειτουργώ. Δηλαδή μπαίνω στα πρακτορία που ξέρω, μιλάω με συναδέλφους από το εξωτερικό.